Πάσχεις αποσχολίωση, εσύ ή κάποιο αγαπημένο σου πρόσωπο? Αποθήκευσε αυτό το βίντεο. Θα βάλεις το χέρι σου πάνω στους μυρούς, πάνω στα πόδια και θα πας στη μία πλευρά να ανοίξει καλά. Θα κουμπώσεις και θα ανοίξει καλά η άλλη πλευρά και θα κουμπώσεις τα χέρια. Πάλι 10 φορές αριστερά, 10 φορές δεξιά, έτσι ώστε να ζεσταθεί καλά η σπονδυλική σου στήλη για να αποφύγουμε τραυματισμούς. Προσπάθησε να κρατάς τα χέρια σου όσο το δυνατόν τεντωμένα, να είναι ενεργή ρουφηγμένη η κοιλιά σου προς τα μέσα και να αφήνεις χώρο στα πλευρά να ανοίξουν. Εδώ επιτρέπουμε στο χέρι που σηκώνεται να λυγίσει ο αγκώνας και η κίνηση να γίνεται από τα φτερά. Τεντωμένο καλά το χέρι το μπροστινό και ανοίγω από την ομοπλάτη μου. Εναλλάξ κινήσεις 10 φορές από τη μία πλευρά, 10 από την άλλη. Το σταθερό χέρι πιέζει το σκαμπό και το χέρι που ανοίγει του δίνει την όθηση ο θώρακας. Από τη θωρακική κοιλότητα γίνεται το εύρος της κίνησης. Επανέλαβε την κάθε άσκηση για 1 λεπτό. Κάνε την καθημερινή σου ρουτίνα και θα δεις πραγματικά μεγάλη βελτίωση και ανακούφιση.